1η και 2 Ιουνίου η εκπομπή Διασπορά ταξιδεύει στη Γερμανία. Λούντβισχάφεν η πόλη και ο λόγος, η πρόσκληση του Προεδρείου της Ομοσπονδίας Συλλόγων Έλληνων Ποντίων Ευρώπης, προκειμένου να παραστούμε χορηγία της Aegean Airlines στο Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών Νεολαίας που φέτος μετρά 31 έτη αδιάλειπτης παρουσίας. Πρώτη μας συνάντηση με τους διοργανωτές, φορείς και μέλη Συλλόγων Ποντίων της Ευρώπης το βράδυ της Παρασκευής. Πρωί Σαββάτου και η κεντρική πλατεία του Λούντβισχάφεν είχε χρώμα ελληνικό. Σήμερα είμαστε όλοι Έλληνες κι όλοι νιώθουμε πόντιοι. Ενωμένοι μπορούμε πολλά, διατράνωσαν τα μέλη των συλλόγων Ποντίων, Υπηρωτών και Κρητών Λούντβισχάφεν και Μάνχαιμ, δίνοντας δυναμικό λάκτισμα ελληνισμού και μια πρόγευση με τα χορευτικά του συγκροτήματα όσων θα επακολουθούσαν το βράδυ. Ιδιαίτερο όπως πάντα ηχόχρωμα έδωσαν οι μωμόγεροι του Συλλόγου Ποντίων Ρουζέλχαιμ που καταχειροκροτήθηκαν από Έλληνες, Γερμανούς και Φιλέλληνες. Η μωμόγερη είναι διονυσιακό δρόμενο που διασώθηκε μέχρι και τις μέρες μας. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα προαιώνιο λαϊκό παραμύθι με περίεργες οντότητες και ζωομορφικές φιγούρες, με χώρο και θέατρο, νησταγωγία και σάτυρα, με ρόλο και κορυφαίους, χωρικά και στάσιμα, όπως ακριβώς και το αρχαίο